Amazon είναι έτοιμη να λανσάρει μια νέα κάμερα ασφαλείας της Ring που είναι τοποθετημένη πάνω σε ένα επτάμενο drone. Η Always Home Cam είναι μια αυτόνομη κάμερα ασφαλείας εσωτερικού χώρου που μπορεί να πετάξει μέσα στο σπίτι σας και να καταγράψει πλάνα από πολλές οπτικές γωνίες. Οι χρήστες θα είναι σε θέση να ορίζουν μια διαδρομή που θα ακολουθεί η συσκευή σε όλο το σπίτι. Όταν το drone δεν είναι στον αέρα, κλειδώνει σε ένα dock που μπλοκάρει την κάμερα σε μια προσπάθεια να αποφευθούν τα προβλήματα απορρίτου. Η Ring, που αποκτήθηκε από την Amazon το 2018, έχει ασχοληθεί με πολλούς τομείς της αγοράς έξυπνης ασφάλειας, λανσάροντας κουδούνια υποδοχής που συνδέονται στο διαδίκτυο και έξυπνες κάμερες που επιτρέπουν στους ανθρώπους να ελέγχουν τα σπίτια τους εξ αποστάσεως. Ο Jamie Siminoff, ιδρυτής της εταιρείας, ανέφερε ότι η Always Home Cam θα επιτρέπει στους ανθρώπους να παρακολουθούν πολλές περιοχές του σπιτιού τους με μία μόνο συσκευή, αντί να αγοράζουν πολλές κάμερες. Το drone συνδέεται με το Ring Alarm, το έξυπνο σύστημα ασφάλειας της εταιρείας για το σπίτι. Εάν το σύστημα εντοπίσει ύποπτη δραστηριότητα, η Always Home Cam πετά αυτόματα για να κάνει έλεγχο. Η νέα συσκευή της Ring θα είναι διαθέσιμη το 2021 και θα κοστίζει $250.